Δεν μπορούμε να φύγουμε. Δεν με κοιτάτε τι. Ελάτε να μας πλύνετε τα βρακιά. Άσε κτήρ μαλάκες. Γαμώ το ηφαίστειο. Γαμώ το ηφαίστειο γαμώ. Έλα σίγουρα το ηφαίστειο. Ωρε μαλάκα. Τι φωνάτε τι. Ελάτε να μας πλύνετε τα βρακιά. Δεν έχουμε βρακιά να φορέσουμε. Ούτε λεφτά. Τι να φτιάσουμε τώρα.